Πω, άδειο είναι το ΤΕΙ. Τι ώρα είναι? Νωρίς έφτασα. Τι θα κάνω? Δεν έχει ψυχή εδώ. Πάω να ράξω στην καφετερία. Όπ, τα παιδιά. Τι φάση? Πήγα να μάθει τα νέα. Οπότε παιδιά, σας περιμένουμε όλους στη Διασύνδεση 2013, 27 με 30 Μαΐου. Μην ξεχάσετε βέβαια να δηλώσετε ηλεκτρονικά τη συμμετοχή σας στο συνεδριακό κέντρο του ΤΕΙ μας. Το συνεδριακό θα ανοίγει στις 8 το πρωί και μέχρι τις 8 το απόγευμα θα λαμβάνουν χώρα διάφορα παράλληλα events. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για εκεί και βέβαια μην ξεχάσεις και εσύ να έρθεις. Διασύνδεση 2013.